Γεια σας! Είμαι η Κατερίνα Καρατζά, χορευτής, χορογράφος, χοροδιδάσκαλος από την Ελλάδα και την όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης. Αυτή είναι μία σειρά από βίντεο εκπαιδευτικού χαρακτήρα που αφορά στο χορό Ζεϊμπέκικο. Ο Ζεϊμπέκικος είναι ο βασιλιάς των λαϊκών χορών και απευθύνεται σε όλο τον κόσμο. Ο καθένας από εμάς μπορεί να χορέψει αυτόν τον χορό. Η συγκεκριμένη σειρά βίντεο αφορά επίπεδο αρχαρίων απευθύνεται σε όλες τις ηλικίε, τόσο σε άνδρες όσο και σε γυναίκες. Αποτελείται από τέσσερις ενότητες και πιο συγκεκριμένα, στην πρώτη ενότητα γίνεται μία εισαγωγή στον τζεϊμπέκικο χορό, ανάλυση του ιδιαίτερου του ρυθμού, εκμάθηση του ρυθμού, καθώς και συνδυασμό του ρυθμού με κάποιο πολύ απλό βηματισμό φυσικά μαζί με τη μουσική. Η δεύτερη ενότητα αποτελείται από 10 βίντεο, 10 φιγούρες με διαβάθμιση στον βαθμό δυσκολίας, Κάθε φιγούρα αναλύεται χωριστά σε κάθε βίντεο και στο τέλος η κάθε φιγούρα παρουσιάζεται με μουσική. Η τρίτη ενότητα αφορά την ιστορία του ζεϊμπέκικου χορού, ενώ στην τέταρτη ενότητα γίνεται μια παρουσίαση όλων των βημάτων μαζί με τον ρυθμό, αλλά και μια παρουσίαση όλων των βημάτων σε μια μικρή χορογραφία. Μετά το τέλος της παρακολούθησης του προγράμματος αυτού, θα μπορείτε και εσείς να γνωρίζετε τον ρυθμό του ζεϊμπέκικου να τον διακρίνετε μέσα στην μουσική, να χορεύετε απλούς βηματισμούς αλλά και πιο σύνθετες φιγούρες. Φυσικά, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε το βασικό χαρακτηριστικό του χορού αυτού που είναι η έκφραση. Είναι το συνέστημα, είναι ο αυτοσχεδιασμός. Ο χορός αυτός δεν είναι μόνο βήματα, αυτό αφορά το τεχνικό κομμάτι το οποίο το δείχνουμε σε αυτό το βίντεο, σε αυτά τα προγράμματα, αλλά είναι κάτι παραπάνω. Είναι έκφραση συναισθήματος, και μπορείτε και εσείς και να βάλετε την δική σας προσωπικότητα, τον δικό σας χαρακτήρα και έτσι με αυτόν τον τρόπο κάθε φορά το κάθε ζεϊμπέκικο είναι μοναδικό. Ο ζεϊμπέκικος είναι ένας μοναδικός, αυθεντικός, αυτοσχεδιαστικός, μοναχικός, ιδιαίτερα συναισθηματικός χορός. Με τον ζεϊμπέκικο μπορούμε να χορέψουμε όλα μας τα συναισθήματα. Πόνος, θλίψη, αγάπη, έρωτας. Ο στίχος των τραγουδιών έχει άμεση σχέση με την μελωδία της μουσικής. Με άλλα λόγια, αυτό το οποίο χορεύουμε θα πρέπει να έχει άμεση σχέση με τα λόγια τα οποία ακούμε. Και όταν προσθέσουμε τον ρυθμό, ο ρυθμός είναι αυτός που θα δώσει φωνή στα δικά μας συναισθήματα, πάντοτε φυσικά σε συνδυασμό με τα βήματά μας. Ακούγεται πως ο Ζεϊμπέκικος δεν έχει βήματα και πως δεν μπορεί να διδαχθεί. Αυτό είναι ολοκληρωτικά λάθος. Ο Ζεϊμπέκικος είναι χορός επομένως έχει ρυθμό. Και δεν υπάρχει ρυθμός που να μην μπορεί να κωδικοποιηθεί σε συγκεκριμένα βηματολογικά πρότυπα. Η δυσκολία στην εκμάθηση του χορού αυτού αφορά όχι τόσο στην εκμάθηση των βημάτων, αλλά όσο στην εκμάθηση του ιδιαίτερου του ρυθμού. Ο Ζεϊμπέγικος έχει έναν ιδιαίτερο ρυθμό, ο ρυθμός του είναι 9-8, είναι λοιπόν εννιάσιμος ρυθμός, το οποίο σημαίνει πως έχει 9 σήματα ή διαφορετικά 9 χτυπήματα όπου κάποια χτυπήματα είναι διπλά, ενώ κάποια άλλα χτυπήματα είναι μονά. Χτύπος διπλός, χτύπος μονός. Ο ρυθμός λοιπόν του ζεϊμπέκικου ξεκινά με δύο χτύπους διπλούς και συνεχίζει με έναν χτύπο μονό. Δηλαδή, διπλό, διπλό, μονό. Αυτό λοιπόν που μόλις χτύπησα επαναλαμβάνεται ακόμα μία φορά. Δηλαδή, διπλό, Διπλό, μονό. Από την αρχή λοιπόν έχω διπλό, διπλό, μονό και ξανά επαναλαμβάνω διπλό, διπλό, μονό. Δίπλό, διπλό, μονό επανάληψη. Δίπλό, διπλό, μονό. Για να ολοκληρωθεί ο ρυθμός του ζεϊμπέκικου, για να ολοκληρωθούν τα νέα όγδοα, αυτό που χρειάζεται είναι να προσθέσουμε ακόμη έναν χτύπο. Ακόμη έναν ολόκληρο χτύπο, δηλαδή ένα μονό. Άρα, διπλό, διπλό, μονό, επανάληψη, διπλό, διπλό, μονό και ένας ακόμη τελευταίος χτύπος για να ολοκληρώσουμε το μουσικό μέτρο, μονό. Από την αρχή λοιπόν, χωρίς διακοπή, ο ρυθμός του Ζεϊμπέκικου είναι διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε αυτόν τον ιδιαίτερο ρυθμό μαζί με τη μουσική. ρυθμό θα πρέπει να επισημάνουμε δύο πολύ σημαντικά στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι το στοιχείο της παύσης. Ενδιάμεσα λοιπόν από τους χτύπους τους διπλούς και τους μονούς υπάρχουν παύσεις. Εάν δεν υπήρχαν οι παύσεις αυτές, τότε ο ρυθμός θα ήταν... <σκλει> δεν θα υπήρχε καν ρυθμός που να μπορούμε να τον διακρίνουμε. Άρα είναι πολύ σημαντικό να διατηρούμε τις παύσεις την ώρα που μετράμε το ρυθμό. Είναι λοιπόν διπλό, παύση, διπλό, παύση, μονό, παύση, διπλό, παύση, διπλό, παύση, μονό, παύση, μονό, παύση. Ένα δεύτερο πολύ σημαντικό στοιχείο είναι το στοιχείο του τέμπο. Το τέμπο λοιπόν αφορά το πόσο γρήγορα ή το πόσο αργά πηγαίνει ένα τραγούδι. Δεν μπορεί λοιπόν ένα τραγούδι να είναι γρήγορο και εμείς να χτυπάμε αργά, να μετράμε αργά ή δεν μπορεί ένα τραγούδι να είναι αργό και εμείς να μετράμε γρήγορα. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει αρμονία σε αυτό που ακούμε και σε αυτό που μετράμε. Πάμε λοιπόν ακόμα μία φορά να ακούσουμε την μουσική, τον ρυθμό, έχοντας στο μυαλό μας τις παύσεις και το τέμπο, το οποίο θα πρέπει να είναι σταθερό. Και εσείς να βρίσκετε τον αριθμό μέσα στο τραγούδι, θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας δύο πράγματα. Το πρώτο είναι πως η αρχή του μουσικού μέτρου, δηλαδή το πρώτο διπλό, βρίσκεται πάντα, σχεδόν πάντα, γιατί δεν υπάρχουν, υπάρχουν μάλλον ζεϊμπέγικα τα οποία δεν είναι στον αριθμό των 9 οδών. Σχεδόν λοιπόν πάντα βρίσκεται στην αρχή της μουσικής φράσης. Όπως επίσης θα πρέπει να έχουμε και στο μυαλό μας πως το τέλος της μουσικής φράσης υπάρχουν τα δύο τελευταία μονά. Έχουμε λοιπόν στο μυαλό πως στην αρχή έχουμε το πρώτο διπλό της μουσικής φράσης και ολοκληρώνεται η μουσική φράση με τα δύο τελευταία μονά. Θα ακούσουμε λοιπόν από την αρχή μία ακόμη φορά τον ρυθμό του ζεϊμπέκικου για να μπορέσουμε να βρούμε πού βρίσκεται η αρχή και το τέλος της μουσικής φράσης. πολύ σημαντικό σε αυτό το σημείο να κάνετε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορείτε και εσείς εξάσκηση στον ρυθμό, στο μέτρημα του ρυθμού, να ακούσετε όσο το δυνατόν περισσότερα ζεϊμπέκικα μπορείτε για να βρίσκετε με ευκολία και εσείς τον ρυθμό. Πάμε λοιπόν να περάσουμε από τα χτυπήματα, από τον ρυθμό, από τα λόγια, στα πόδια. Πάμε λοιπόν να μετρήσουμε αυτόν τον αριθμό ή μάλλον να περπατήσουμε αυτόν τον αριθμό στα πόδια, που είναι φυσικά και, τον, και το ζητούμενο στο ζελμπέκικο χορό. Θα ξεκινήσω με το δεξί μου πόδι. Και θα πάω να χορέψω, να περπατήσω τον αριθμό, αυτόν που μόλις μετρήσαμε. Εδώ θα ήθελα να επισημάνω πως το διπλό χτύπημα, το διπλό βήματάκι θα είναι αυτό. Διπλό. Ενώ το μονό βηματάκι θα είναι μονό. Άρα, όπου διπλό βηματάκι, διπλό χτύπημα, κάνω δύο βήματα. Όπου μονό χτύπημα, κάνω ένα βήμα. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το δεξί μου, κάνοντας δύο βηματάκια διπλά. Δηλαδή, διπλό, θα συνεχίσω με ακόμη ένα διπλό, διπλό και θα προχωρήσω με ένα μονό. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μισό του ρυθμού μας. Διπλό, διπλό, μονό. Θα ξανακάνω ακόμα μία φορά το ίδιο, κάνοντας ακόμη ένα μονό. Δηλαδή, διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Θα ξαναχορέψω ακόμα μία φορά το ίδιο, ξεκινώντας με αριστερό πόδι αυτή τη φορά. Κάνοντα λοιπόν δίπλο, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Πάμε λοιπόν ακόμα μία φορά μαζί, μετρώντα εγώ τον αριθμό. Έτοιμοι μαζί με το δεξί και διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό για να ολοκληρωθεί το μουσικό μας μέτρο. Με το αριστερό μας. Ακόμα μία φορά μαζί. Διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Αυτός λοιπόν ήταν ο ρυθμός στα πόδια μας. Ακριβώς τον ρυθμό τον οποίο τον περπάτησα στην ευθεία, πάμε λοιπόν τώρα να τον περπατήσουμε, να τον χορέψουμε α, σε κύκλο. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το δεξί μου δεξιά. Και θα χορέψω δύο διπλά βήματα και ένα μονό. Ξεκινώντας λοιπόν με το δεξί, ανεβάζοντας αυτή τη στιγμή και τα χέρια ψηλά και θα κάνω με το δεξί μου. Διπλό. Διπλό μονό. Θα συνεχίσω με δύο ακόμα χτυπήματα διπλά και ένα μονό. Διπλό. Διπλό μόνο και ένα τελευταίο ολόκληρο βηματάκι για να ολοκληρώσω το μουσικό μου μέτρο. Πάμε λοιπόν από την αρχή να περπατήσουμε τον ρυθμό. Με δεξί πόδι και διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Ακόμα μία φορά, θα πάμε με δεξί, δεξιά, διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Ακριβώς ό,τι έκανα με το δεξί μου πόδι δεξιά, θα κάνω με το αριστερό μου πόδι αριστερά. Με το αριστερό, λοιπόν, θα ξεκινήσω και θα διαγράψω έναν κύκλο προς την αριστερή μου πλευρά. Με αριστερό, λοιπόν, διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Ακόμα μία φορά με το αριστερό, αριστερά. Διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Θα χορέψω αυτή τη στιγμή, θα περπατήσω ξανά τον αριθμό και από τη δεξιά μου πλευρά, αλλά και από την αριστερή. Με δεξί λοιπόν, δεξιά, διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Με αριστερό, αριστερά, διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Θα μπορούσαμε λοιπόν, χορεύοντας αυτόν τον βηματισμό, να τον συνδυάσουμε. Να βάλουμε λοιπόν ένα συνδετικό βηματάκι πηγαίνοντας από τον κύκλο από τη δεξιά μου πλευρά προς την αριστερή πλευρά. Τι θα μπορούσαμε λοιπόν να κάνουμε. Με το δεξί μου λοιπόν πόδι θα πάω δεξιά, θα σηκώσω τα χέρια μου ψηλά και θα πω διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό και αντί να κλείσω θα κάνω ένα βηματάκι μπροστά, για να συνδέσω τις δύο φιγούρες, τους δύο κύκλους. Μονό. Άλλη μία φορά. Λοιπόν, πάμε μαζί. Έτοιμοι με δεξί. Και δίπλο. Δίπλο, μονό, δίπλο, δίπλο, μονό, μονό. Και είμαστε έτοιμοι με το αριστερό μας πόδι να διαγράψουμε κύκλο προς την αριστερή μας πλευρά δηλαδή διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Έτσι λοιπόν, με ένα απλό βηματάκι μπορούμε να συνδυάσουμε τις δύο στροφές, τους δύο κύκλους. Μία ακόμα φορά μαζί, έτοιμη με δεξί και διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, αριστερά διπλό, διπλό, μονό, διπλό, διπλό, μονό, μονό. Ακόμα μία λοιπόν φορά, τελευταία, πάμε να χορέψουμε τον ρυθμό από την αρχή. Ετοιμή, θα πάμε με δεξί-δεξιά.

προχωρήσουμε λοιπόν στην δεύτερη ενότητα, στην επόμενη ενότητα, με την στάση του σώματος που θα πρέπει να έχουμε την ώρα που χορεύουμε ζεϊμπέκικο, αλλά και με τις φιγούρες, ξεκινώντας από απλούς βηματισμούς και συνεχίζουμε σε πιο σύνθετες φιγούρες.